καλησπέρα από την κουζίνα του Grand Massouti στην Καλαμαριά. Σήμερα, μιας και έχουμε ακόμα νηστεία, θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο σπανακόριζο υπό μορφή ριζότο. Δηλαδή, το σπανακόριζο όπως το ξέρουμε, μυρωδάτο βέβαια, αλλά μαγειρεμένο σαν ήταν ριζότο. Μέσα στο σπανακόριζο, εμένα μου αρέσει να βάζω και πράσο και φρέσκο κρεμμυδάκι και όλα αυτά που μαζί με το σπανάκι κάνουν ακόμα πιο ολοκληρωμένη τη γεύση. Οπότε, ξεκινάμε. Βαθύ τηγάνι θέλει για ένα σωστό ριζότο, στην προκειμένη περίπτωση το σπανακό ριζότο, θέλουμε ένα τηγάνι φαρδί και να είναι και λίγο βαθύ. Όχι πολύ βαθύ, αλλά λίγο το χρειάζεται. Θα βάλουμε λοιπόν μέσα το ελαιόλαδο, θα κόψουμε το πράσο, το καθαρίζουμε από τα εξωτερικά του φύλλα και κρατάμε τα μέσα που είναι πιο φρέσκα, είναι πιο τρυφερά. Ρίχνουμε μέσα στο τηγάνι το πράσο μας, φρέσκα κρεμμυδάκια και εδώ καθαρίζουμε τα εξωτερικά φύλλα τα οποία είναι τα πιο σκληρά ας πούμε και κρατάμε το πιο τρυφερό εσωτερικό. Ρίχνουμε και αυτά εδώ μέσα και ξεκινάμε λίγο να ανακατεύουμε για να τσιγαριστούν. Προσθέτουμε και το αλάτι, πάντα βάζουμε αλάτι γιατί μας βοηθάει όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, το έχω πει, βοηθάει πάρα πολύ στο τσιγάρισμα. Ωραία, νομίζω ένα φρέσκο κρεμμυδάκι ακόμα το θέλει, γιατί είναι λίγα. Αυτά τώρα τα αφήνουμε λίγο να τσιγαριστούν και να μαραθούν. Προσθέτουμε σε αυτή τη φάση και μία πιπερίτσα κόκκινη, ελαφρώς καυτερή. Αν δεν βάλουμε τα σπόρια της, θα είναι λιγότερο καυτερή. Οπότε βάλτε περισσότερο από το υπόλοιπο σώμα της πιπεριάς και αφήστε λίγα από τα σπόρια μέσα. Ωραία, την αφήνουμε έτσι ωραίες ροδέλες, γιατί μας δίνει και ωραίο χρώμα. Αλλά και βγάζει πιο ωραία την έντασή της. Ωραία. Τα λαχανικά έχουν αρχίσει και μαραίνονται, γίνονται έτσι όπως τα θέλουμε. Και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το σπανάκι. Σπανάκι κατεψυγμένο σε φύλλα Mr. Grand, το οποίο θα μας διευκολύνει και πάρα πολύ στο μαγείρεμα του ρυζιού. Είναι τρυφερά φύλλα τα οποία από την κατάψυξη κατευθείαν τα βγάλετε, τα ρίχνετε στο τηγάνι και μαγειρεύονται πάρα πολύ εύκολα. Για να μαραθεί λίγο. Να έρθει μάλλον, όχι να μαρθεί, για να ψηθεί λίγο, να του βάλουμε για 2 λεπτά το καπάκι. Το σπανάκι μας είναι ήδη έτοιμο να υποδεχτεί το ρύζι. Τώρα, μην ξεγελιέστε με τη λέξη ριζότο και να μου ψάχνετε να βρείτε στα ράφια των σούπερ μάρκετ ρύζι ιταλικό. Έχουμε και στην Ελλάδα πολύ ωραία ρύζια, ρύζια από τον τόπο μας. Μια πολύ καλής ποιότητας καρολίνα αρκεί για να σας βγάλει ένα πολύ ωραίο χυλωμένο ριζότο. Μην ψάχνεστε δηλαδή με συγκεκριμένες κατηγορίες ριζιών. Όπως σας είπα, η ποιότητα του κόκκου του ριζιού δίνει το σωστό χύλωμα. Στην προκειμένη περίπτωση ένα καλό ρύζι καρολίνα, όπως το συγκεκριμένο από τον τόπο μας, που θα βρείτε στο σούπερ μάρκετ Μασούτης, είναι εδώ. Λίγο πιο έξω από τη Θεσσαλονίκη. Από τον τόπο δηλαδή του ριζιού, οπότε δεν είναι τι καλύτερο. Προσθέτετε μέσα στο τηγάνι το ριζάκι. Εγώ το πω εμπειρικά με το μάτι, βέβαια σας έχω δώσει τα γραμμάρια ακριβώς που χρειάζονται για τη συνταγή. Ελαφρώς καβουρντίζουμε. Θα ρίξουμε τώρα και τον πελτέ ντομάτας. Να καβουρντιστεί και αυτός, γιατί το θέλει ο πελτέ στο καβουρντισμά του. Λίγο ένα πέρασμα όλα μαζί. Και όταν γίνει όλο έτσι ελαφρώς κόκκινο, τότε σβήνουμε με λευκό κρασί. Λίγο λευκό κρασί σε υψηλή θερμοκρασία. Γεμάτο χρώματα αυτό το πιάτο. Χρώματα και αρώματα ελληνικά. Λοιπόν, τώρα, εγώ έχω δίπλα μου μία κανάτα με ζεστό νερό, όπου σιγά σιγά θα αρχίσω να προσθέτω μέσα στο ρύζι για να ριζοταριστεί, για να γίνει σαν ριζότο. Ρίχνω τόσο ώστε να μου το καλύψει όλο. Ανακατεύω. Προσθέσω και λίγο αλάτι. Θα πρέπει να δοκιμάζουμε συχνά στο αλάτι, γιατί προσθέτοντας το νερό φυσικά πέφτει η ποσότητά του. Κοιτάξτε πώς πρέπει να είναι το σπανακόριζο για να το βγάλουμε από τη φωτιά. Όταν αρχίσει να κοχλάζει και να είναι πηχτό, είναι έτοιμο να αποσυρθεί. Λοιπόν, αποσύρω. Και αυτή την ώρα θα βάλω μέσα τα μυρωδικά. Μόνο όταν το βγάλουμε από τη φωτιά θα προσθέσουμε τα μυρωδικά του. Λοιπόν, θα βάλω βασιλικό και λίγο άνηθο. Βάλτε φυσικά ό,τι μυρωδικά σας αρέσουν, ό,τι βρείτε. Μπορείτε να το φάτε και έτσι βέβαια.
τσιγουάνες. Αυτό ας το ψιλοκόψουμε έτσι από πάνω. Ωραία. Και τέλος θα προσθέσουμε ξύσμα λεμονιού, για να το κάνουμε ακόμα πιο μυρωδάτο. Τέλειο. Αν δεν νηστεύετε, μπορείτε να προσθέσετε μέσα ένα πολύ ωραίο πεκορίνο αμφιλοχίας για να το δέσετε και να γίνει ακόμα πιο λαχταριστό. Ιδάλως είναι εξαιρετικό ακόμα και έτσι. Το κάνουμε και λίγο πιο εστιατορικό. Πεντανόστιμο φαγητάκι της μαμάς. Για εσάς. Καλή όρεξη.